Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Και σήμερα έχουμε ένα νέο βίντεο στο οποίο θα παίξουμε τουρνουά τρίο κάσκαπ στο Fortnite και πάμε να δούμε τι έγινε. Ωραία. Πάμε Raft. Όχι. Dr. Doom. Τον πέφτουν. Ένα τρίο. Όχι. Ναι, Ένα... Εδώ πέρα όποιος θέλει. Πώς γίνεται αυτό? Σακουλιάδες που βάλει μάτι. Πάρω. Πρέπει της πουτάνας αυτό. Ω! Εγώ έφυγα εκεί, να ξέρετε. Πάω στο chest εκείνο. Θα πάρω το μεγάλο. Το πήρα εγώ. Αυτό... Ω! Μπλέκε keeper. Επιτέλους έδωσε κάτι καλό αυτό. Πάρε τον drone, πάρε τον drone. Ναι, βάρω το. Shotgun. Θέλω το... 29. 54. Έχει heals κάποιος. Εδώ πάνω. Τον βλέπω εκείνο. Κράτα τους πίσω. Θα έρθουν. Τον είδα. Έφυγε από δεξιά. Πάμε στο Μάριο. Σακουλεύω εδώ. Έχετε medallions. Με βαράνε. Φαινόμαστε. Τι λέτε που φαινόμαστε? Όχι εδώ. Το Στην όπλο Πίκαψη. μου, ρε. Φαίνεται η Θα έρθουμε όλοι εδώ. Δεν θέλετε να ανεβούμε Loot Πάμε Island. box και όποιος βαρέσει μπαίνουμε. Δεν θέλετε να ανεβούμε Loot Island. Ναι, αυτό Αυτό λέω. πάνω. Βλέπω. Προσέχετε από τη μεριά των medallions, οκ. Κάτσε. Μπήκαν άτομα. Φύγε! Πώς να φύγω, μου μπήκε μες στο box με slide. Να μην πάω απλά zone και να κάτσω σε ένα box. Ναι, θα έρθουν τα medallions και είχαμε μετά. Μη χτίσεις. Το zone πήγαινε. Ξέρω. Μη βάλεις βρούμ. Μάζεψε τα δέντρα. Όχι, έτσι, καλά πάσα. Όχι, Περίμενε, ήρα, μένε. Δεν χρειάζεται. Αυτό στο κόμμα. Άκου, από πίσω σου θα βγεις. Από εδώ, πίσω ναι. Εκεί, ναι, θα βάλεις. Άστι και να πεθάνει μια χαρά αίμα. Αχ! Έτσι τελειώσαμε αυτό το παιχνίδι με 44 points, μια χαρά, αν και πήραμε 0 kills, αλλά δεν πειράζει γιατί ήμασταν top 3.500 στα leaderboards, κάτι το οποίο ήταν αρκετά καλό για εμάς που παίζουμε πρώτη φορά αυτό το τουρνουά. Λίγα λες. Δεν γίνεται με το σκάρι, εντάξει, έφυγαν πολύ. Το σκάρι. 20 white! Να πάμε. Παιδιά, δεν γίνεται να πάμε. Τι, Πεις το Μάριο. Έλα γρήγορα. ήρθαμε ντάσεις. Με το 3. Τον Περίμενε, κάτω. ρε. Από πίσω, αυτό να. 3. Που είναι πανιτάρι. Πάλι τα πεντάρια. Με το chain τέτοιο. Δεν θα. Ωραία. Φύγε. Καλημέρα. Με τσέισο πες! 68. 68. 6.300. Πάμε! Μπράβο team! Καλά. Φύγετε, πάμε τάσεις. Ναι, τώρα πώς θα μπούμε? Θα πάμε από εδώ πάνω. Σνίκι και θα μπούμε. Πάρτε χάρη. Α, χωρίς μάτς, χαλαρά. Εγώ έχω μάτς, μόνο δεν ξέρω γιατί. Εγώ έχω 12 builds. Φαρμάρετε. Reboot. Μπρο, Πήραμε. βλέπετε το ραφ. Ελάτε και οι τρεις να το πάρουμε. Το παίρνουμε τώρα κατεβείτε! Γρήγορα, έλα. Και οι τρεις κάτω. Και φεύγουμε. Φύγετε. Φέρ τον Μπέρ. Ωραία, φύγαμε. Βάλε. Σφαίρες SMG, Αντώνη. Guys, Μίλας. Καλά, πάω να πάρω το shotgun εδώ. Ξαναπέστε εδώ, χαλαρά. μπρο δεν πήρα Χριστό να ξέρεις. Ναι. Πάμε όντως, του πάνω, όντως, πάμε όντως. του πάνω. Φέρει για σκάν. Πάρε. Κράκ είναι τσμί! Δες πως είναι. Τους! Κυνηγητό! Τους κυνηγάμε. Κράκ! Εκτός. Ασιάτη, κυνήγα αυτούς. Ήρθαν οι άλλοι. Δεν έχουν έρθει. Πάω να πάρω το kill μου. Κρακ. Να το. Πού πας? Δεν μπορώ.
Έλα εδώ μέσα. Είστε μόνοι. Βαρά. Έφαγα headshot. Φεύγω, παιδιά. Dead! Ένας dead. Έρχομαι, Αντώνη. Ωραίος! Μπράβο! Πήρε το kill μου. Τον έβγαλα. Έχουνε φύγει, είναι εκεί. Σε κάνω άνετα. Ο Ασιάτης ζει. Είσαι το λάκι, guys. Μάρι, φέρε σόντερ, σε παρακαλώ. Να βάλω βότκα. Σίδερο θέλω εγώ, μόνο σίδερο. Ωραία, παίρνω εγώ τα υπόλοιπα. Πάρω το σίδερο. 50 Να το βάλουμε απλά. Box. Έλα, καλά μας. 5 boxes. Ούτε καν 5 box. Placement. Μόνο placement. Βάλε. Μην το σκάσεις. Όχι. 5, 4. Τούβλο. Μπράβο ρε, μπράβο. Πυραμίδα, μπες. Μπες. Με το νερό. Σου έχω βάλει που είναι Μια χαρά ακριβώς είσαι, Μάριε. το τέλος zone. Είσαι μια χαρά με το νερό. Θα βάλω λίγο φύση, θα κάνω ένα jump και μετά θα βάλω το broom. Όχι ρε, έχει νερό, μια χαρά είσαι. Όχι, το νερό πάω. Περίμενε. Πολύ νωρίς. Μπορεί να... Πάνω τρένο. Θα πεθάνω. Δεν έρχεται τρένο, τσίλα ρε. Θα σου πω, το τρένο είναι πολύ μακριά. Πρέπει να μπει ζώνη όμως, θα ξέρεις. Βάλε 50, 50. Μπράβο. Nice. Τσίλα ρε. Δες όμως. Είσαι. Μια χαρά. Ωραία. Κι άλλο ένα box. Armor, μπράβο. Μπράβο. Μόνο ξύλο έχεις. Φύζ. 32 builds. Φύζ. Είχαμε 111, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. 4.000. Έχω καλύτερο landing. Πες τα άλλο. Έχω Κάνω καλό landing. καλύτερο landing. Ναι, συμφωνώ, Ασιάς έχει άλλο landing. Γεια σου, Αντά. 1v1. 20. Nice. Nice. Άτομο! Δύο άτομα. 3. Το είδα. 3. Ανεβαίνω στα σιάτια. 119. Πού? Όπως πουσάραμε έτσι. Μου πήρε γόλ, πέθανε. Όχι. Καλημέρα. 78 ένας. Κρακ. Εδώ πέρα αυτός δεν έχει builds. Σε μένα ένα. Knock. Ωραίος. Και σε γράμμα το πέρα white. Σε μένα. Βοήθεια. Από εδώ πέρα. Dead. Στην κάρτα μου έχω φύζ. Χτίσου μου. Έχω φύζ την κάρτα μου, να ξέρετε. Σε μένα. Κρακ. Έλα. Nice. Δεν πειράζει. Και κάπου εδώ ο ήχος άρχισε να παθαίνει πολλά προβληματάκια, οπότε θα σας εξηγήσω τι έγινε σε αυτό το παιχνίδι και μετά θα φτιάξει. Βρισκόμασταν σε μια κατάσταση που κανείς δεν είχε loot μας, μόνο εγώ είχα και μάλιστα ένα SMG και ένα πιστολάκι και βλέπαμε συνέχεια άτομα μπροστά μας όπου και να πηγαίναμε. Έτσι πήραμε κάποια kills και μετά ενώ κάναμε rotate έγινε το απίθανο. Όχι, δεν είναι ένας. Είναι 2. 3. Να προσπαθούμε και Ναι. Πάμε. Ροβείτε. Όχι, δεν έχω τέτοιο. Κι εγώ 5 είμαι. Μπρο. Εκεί. Ένα. Όχι ακόμα. Ελάτε. Μα, τι rotate έκανα. Άμα μπορείτε να έρθετε. Πέθανα. Έρχομαι. Ήρθα Ασιάτη. Γιατί έχουμε 11 kills. Μάκες, έχουμε 11 kills. Μάρια, 6 armor walls. Έχει 6 armor walls.
Έπρεπε να... Είμαστε 5.000. Μια χαρά. Καλό μας. Μπορεί να τσιλάρουμε. Άμα Το πάρουμε 5.000 ένα είναι πίνο να πάρουμε. Άνε πάρ' την κάρτα. Ωραίος. Φύγε από εκεί που ήρθες, από εκεί που ήρθες. Άρχισαν Από όλα. εκεί που ήρθες. Από εκεί που ήρθα. Για να πρώτος ο κουμπός. Φέρτε τα πίσω. Σε κουλεύω, εγώ είχα 3 ήδη. Έχω 3. Φέρτε τα 2 πίσω. Έχω. Έφυγες, γιατί έφυγες. Έλα μπρο μου, όντως. Έσκασα 20 στο shotgun. Δεν. Μπράβο ρε! Κάτω. Κάτσε. Κατάλαβες. Όχι, παιδιά, μετρημένα. Χτίσε, χτίσε. Ωραίος, ωραίος. Απλά μπείτε σε αυτά τα γόλ. Είμαστε καλά. Και μετά από αυτό το record σταμάτησε, δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν είχατε και κάτι να δείτε, απλώς πεθάναμε. Δεν πέφτει κανένας. Κανένας. Πάμε την άλλη. Σολάς είναι, έλα. Σολάς. Ποιος έσπασε το... Ωραία. 20. Τάκ. Ένα spin. Νοκ. Δεν είναι σολάς. Πού ρε. Ρε, κάνε πάλι στο Όντως. οι άλλοι. Φύγαμε. Εμένα δεν... Μάρι ναι, είναι εδώ. Ρε μπρο. Δέκα. Τον κοντάκι Ωραία. θα ζει, ρε. Σαρά το δεύτερο για τον Ασιάτη. Έλα ρε. Άστο να τον προλαβαίνει την Ασία. Έχεις full chacks plus. Ναι, μετά πρέπει να πάμε εκεί πέρα, το ξέρετε. Τελευταία ελπίδα. Ήρθα. Έχεις. Προχώρα. Δεν έχω τίποτα. Κάνω revive. Σιάτι, τρέχα εσύ. Εγώ πιο πάω. Εγώ ζω. Τρέχα. Ξεκινάει επόμενη. Όχι, για πόσο λίγο. Να ξέρετε, γαμηθήκαμε. Ναι. 10.000. Δεν κάνουν αυτά τα παιδιά. Θα σε κυνηγάνε όλο το μάτι, το ξέρεις. Ρε! Ρε μπρο, απλά έχω μπει μέσα σε ένα σκιάστρο, Πάνε πρέπει εκεί να που με με δεις. σουκουλεύας, πάνε Δεν εκεί. είναι και σε ένα σκιάστρο. Τι? Όχι αυτό, Κάτσε crouch. κάτσε κράτσε. Έρχονται. Περνάνε από μέσα. Μπρο, εγώ το βλέπω IRL. 24 white. Με το πριόνι. Και τα μετάνε λίγο στο πίσω μου. 50. Ασιάτε, μα με κάνεις watch μαλάκα, θα τα δεις όλα. Πήρα το kill. Φάτους. You take people keys, I gave it to someone special. Θα που λέγω μια χαρά έπαιζε στην αρχή, τώρα Top τι έγινε. 15.000 φάιβερ. Εγώ πάω στο σπιτάκι δίπλα σε Δεν μπορώ να το κάνω 50-50 αυτό. Ένα HP. Και τώρα πλέον top 15.000 επειδή... Α! Με βαράνε! Dead. Oh, τα chief Shanauden. Πέθανε. Μαζί σου. Όχι, Ασιάτη δεν έχω μπορεί μάθει. κάποιος να φύγει. Δεν! Μισή ζωή. Πέτυχες. 2 φορές 89 το πετά. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Τελικά, ενώ φαινόταν ότι μπορούσαμε να περάσουμε στην επόμενη φάση, δεν τα καταφέραμε. Αλλά τα πήγαμε αρκετά καλά που παίζουμε πρώτη φορά αυτό το τουρνουά. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, μία εγγραφή. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο την επόμενη Δευτέρα.